Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο νέο επεισόδιο του podcast «Είμαι ΜΕΑ». Είμαι η Κωνσταντίνα Νούσια, ΜΕΑ, υποψήφια διδάκτορ του Τμήματος Ιατρικής Αθηνών. Κάνουμε μία εκπομπή για γυναικεία θέματα και ποιον άλλον θα μπορούσαμε να έχουμε καλεσμένο από τον κύριο Πατούλη, που υποστηρίζει τις γυναίκες χρόνια τώρα και βοηθάει ώστε να καλυτερεύσουμε τη γυναικεία υγεία και την πρόληψη στην Ελλάδα. Κύριε Πατούλη, χαίρομαι πάρα πολύ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μου. Χαίρομαι και εγώ, κυρία Νούσια, ιδιαίτερα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο κύριος Πατούλης είναι πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου. Είναι πρόεδρος της ΕΛΙΤΟΥΡ, του Ιατρικού Τουρισμού, που το χρειαζόμαστε σε αυτή τη χώρα να το αναπτύξουμε. Σωστά. Είναι πρόεδρος της ΕΔΠΗ. Είναι στο Εθνικό Δημοτικό Υγειών Πόλεων. Δίκτυο Υγειών Πόλεων. Τέλεια. Πρόεδρος του Παγκόσμιου Ιπποκρατικού Ινστιτούτου Ιατρών και πρώην Περιφερειάρχης. Και αν σε έλεγα όλο το βιογραφικό σας, θα ήθελα 20 σελίδες, είμαι σίγουρη. Καλύτερα να μην χαλάσουν την εκπομπή. Τέλεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτά που έχετε πολύ σημαντικά αυτά που έχετε να μας πείτε, γι' αυτό εγώ ήρθα με σκονάκι, να ξέρετε. Και το πρώτο ερώτημά μου είναι ότι γίνετε δεύτερη φορά πατέρας. Έχετε 2 υπέροχα παιδιά, 2 γιους. Βέβαια. Καταρχάς, πράγματι, το να μπορείς και να σου δίνει τη δυνατότητα η φύση, ο Θεός, ο σύντροφος, να έχεις αυτό το θείο δώρο που είναι ένα παιδί, είναι προφανές ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που το ένιωσα 2 φορές. Δεν είναι υπέροχο. Ο μεγάλος μου γιος, ο οποίος σπουδάζει. Να τον χαίρεστε. Ευχαριστώ πολύ. Και η νέα, εάν θέλετε, περίοδος της ζωής μου, που έχει φέρει τον μικρό Νικόλα, ο οποίος είναι μόλις σε λίγες μέρες 3 μηνών. Τέλεια. Εδώ έχω να πω το εξής. Ότι οι ανθρωπολόγοι λένε ότι τους πρώτους 3 μήνες το μωρό μοιάζει μόνο στον μπαμπά. Για να ξέρει η φύση ποιος είναι ο μπαμπάς. Πείτε μου ότι σας μοιάζει. Ευχαριστώ τη φύση. Και πολύ μάλιστα. Από ό,τι είδα φωτογραφίες του μικρού Νικόλα, μοιάζει στον μπαμπά. Είναι αλήθεια ότι αυτό λένε όλοι, αλλά θεωρώ ότι έτσι κι αλλιώς έχει να πάρει πολύ ωραία χαρακτηριστικά και από τη μητέρα του. Την πανέμορφη μαμά του. Και πολύ καλός, έτσι, θετικός άνθρωπος. Να τη χαίρεστε. Σωστά, ευχαριστώ. Το όνομα αυτού πώς επιλέχθηκε? Νικόλας, είχαμε πει και νομίζαμε τους πρώτους μήνες της κύησης ήταν κοριτσάκι, ότι είναι κοριτσάκι θα το ονομάζαμε Πόπι, δηλαδή Κάλια ή κάτι τέτοιο επαφορμής της μητέρας μου, και αν ήταν αγοράκι θα ονομαστεί Νικόλας με την έννοια του πατέρα της Αναστασίας. Υπό αυτή την έννοια, έτσι κι αλλιώς, εμείς αυτό που χαιρόμαστε είναι ότι είναι ο Νικόλας αυτή η θεία, εάν θέλετε, δυνατότητα που μας έδωσε να ζήσουμε. Έτσι, αυτό το θαύμα, το θαύμα. Και από εκεί και πέρα το όνομά του νομίζω του πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Νικόλης. Ο Νικόλης είναι παντού, να ξέρετε. Έτσι. Μπορείτε να μας περιγράψετε λίγο το συναίσθημά σας όταν πήρατε το θετικό τεστ κύσεως και ξέρατε ότι ένα πλάσμα πλέον δικό σας διαμορφώνεται και σε λίγο καιρό το πάρετε αγκαλιά? Είναι αλήθεια ότι ήταν μια απρόβλεπτη διαδικασία, δηλαδή με την έννοια ότι προέκυψε και αυτό που προέκυψε προφανώς είναι αυτό το θείο δώρο, το οποίο στο άκουσμα ότι υπάρχει πλέον η κύηση, υπήρχε η οικειοφορία, νομίζω ότι είναι μια χαρά που αν δεν τη ζήσεις δεν μπορεί να την περιγράψεις. Και εγώ και η Αναστασία την οποία ζήσαμε. Ναι. Η Αναστασία έχει ομορφύνει πάρα πολύ από τη στιγμή που έγινε μητέρα. Την είχα δει και έγκυο, αλλά τώρα είναι ένα πλάσμα χαρούμενο, γεμάτη, ολοκληρωμένη. Εσείς ως ΜΕΑ το ξέρετε. Ναι. Όλη αυτή η θετική ενέργεια, εφόσον επιθυμείς στη ζωή σου να έχεις ένα παιδί, αυτό μεταφράζεται και μέσα από τα εσωτερικά της ψυχικής σου δύναμης στην ομορφιά την εξωτερική. Έτσι, ακριβώς. Άλλαξαν καθόλου οι συνήθειές σας, η καθημερινότητά σας από τη στιγμή που ήρθε ο μικρός Νικόλας? Λογικό είναι. Τρέχει ο μπαμπάς να φροντίσει τον μικρό Νικόλα. Είναι αλήθεια ότι ήρθε σε μια στιγμή, τουλάχιστον όσον αφορά για τον Νικόλα, που ναι μεν δεν έχω
μειώσει πολύ τις ταχύτητες, αλλά δεν είναι οι πιο αυξημένες. Υπό αυτή την έννοια το ζω, το χαίρομαι, θέλω να συμμετάσχω. Από την πρώτη μέρα της κοίησης, βεβαίως αμέσως μετά από την δυνατότητα να έρθει στον έξω κόσμο. Προφανώς η μητέρα είναι εκείνη, τουλάχιστον σε αυτές τις φάσεις, αυτή τη φάση, η τροφός, εκείνη η οποία, εφόσον θυλάζει η μητέρα, βρίσκεται 24 ώρες το 24ωρο κοντά του. Αλλά και εγώ παίρνω κάποια γερμανικά νούμερα για τις αλλαγές, όπως ξέρετε, της πάνας και όλα αυτά, ρέψιμο. Τα οποία τα χαίρομαι ιδιαίτερα και τα ζω πολύ καλά. Το ότι εκφράζεται ήδη εδώ και αρκετό διάστημα με το χαμόγελο της ικανότητας, αυτό που σου εκπέμπει είναι αυτό που λέμε όλη η δύναμη του να είσαι όσο μπορείς περισσότερο κοντά του. Δίπλα του. Οπότε να γίνεται να εδραιωθεί ασφαλής δεσμός ανάμεσα στον μπαμπά και στο μωρό και στο γιο. Και εκεί νομίζω ότι καλλιεργείται η πατρότητα. Όσο πιο πολύ παίρνουμε την ευθύνη ενός μωρού, ενός νέου πλάσματος, να το φροντίσουμε, να είμαστε δίπλα του, τόσο πιο πολύ πατρότητα είναι αυτό που ενισχύεται. λέμε, αν δεν υπήρχες, δεν θα υπήρχε. Σωστά. Και αν δεν το φροντίσεις, δεν μπορεί να φροντιστεί μόνο του. Άρα λοιπόν, έχουμε αποφασίσει ότι εμείς θέλουμε οι δυο μας να το φροντίσουμε. Πολύ σπουδαίο αποκλειστικά. Αυτό που λέτε. Πολύ σπουδαίο. Και εκεί προσπαθώ και εγώ να συμμετάσχω στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό και βάσει των υποχρεώσεων. Και τώρα, μιας και μιλάμε για την τροφό και τη μητέρα και πόσο σημαντικό ρόλο παίζει στο να μεγαλώσει το παιδί της, τι έχετε να μας πείτε για τη μητέρα σας? Πόσο έπαιξε ρόλο στο να διαμορφώσετε αυτό το χαρακτήρα, να γίνετε αυτός ο σπουδαίος άντρας που έχετε γίνει? Είναι αλήθεια και το έχω πει και δημόσια. Έχω γράψει και βιβλίο για τη μητέρα μου, η ηρωίδα μητέρα μου, μετά από το χαμό της, διότι βγήκε μια αυθόρμητη ενέργεια από μέσα μου από αυτό που περάσαμε δύσκολα παιδικά χρόνια. Ήταν μια μονογονεϊκή οικογένεια που έπρεπε να δουλεύει και εμείς να βοηθούσαμε στο μαγαζί της για να μπορέσουμε να περάσουμε. Είχαν προηγηθεί 4 χρόνια εσωτερικής, αν θέλετε, διαμονής μας, εσόκλειστη σε ένα τύπου ορφανοτροφείο από τον πατέρα μου, ο οποίος είχε πάρει την κυδαιμονία. Ο πατέρας με κάποιο περίεργο τρόπο. Νομίζω εκείνες τις εποχές λειτουργούσαν διαφορετικά τα πράγματα. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο. Σεβαστό. Συγγνώμη. Σεβαστό. Και το αποτέλεσμα ήταν κατόπιν να ζούμε κοντά της, εγώ μετά από τα 7,5 μου χρόνια, μέχρι που πέτυχα στην ιατρική. Ολοκλήρωσα την ιατρική μου και μετά φύγαμε στο αγροτικό. Όλα αυτά τα χρόνια ήμασταν μαζί, δουλεύοντας και σπουδάζοντας με τη μητέρα μου. Έτσι. Άρα είστε πλέον κατάλληλος και με συγκινείτε με αυτά που μας μόλις αναφέρατε και είναι κατάθεση ψυχής από εσάς. Για να αναδείξουμε λίγο πόσο δύσκολο είναι για τις γυναίκες που είναι μονογονεϊκές, που στηρίζουν τα παιδιά τους ακόμη και σήμερα. Και πολλές φορές μπορεί ο πατέρας να μην αναλάβει την ευθύνη που θα του έπρεπε και αφήνει μία γυναίκα ακόμη και σήμερα να παλεύει για να μεγαλώσει τα παιδιά της, και αυτό θα είναι θέμα ενός άλλου podcast. Είναι αλήθεια ότι η δύναμη μιας γυναίκας όταν γίνει μητέρα, εφόσον επιθυμεί τα παιδιά, και νομίζω οι περισσότερες, υπάρχουν και εξαιρέσεις. Ναι, βέβαια. Είναι μια δύναμη ανυπέρβλητη. Είναι μια δύναμη η οποία σε κάνει για τα παιδιά σου να πετυχαίνεις τα πάντα. Αυτό ήταν η μητέρα μου. Κουνούσε βουνά για σας, λοιπόν. Ναι. Δηλαδή, ποιος θα μπορούσε στα πετράλωνα να δουλεύοντας και όταν άλλοι είχαν άλλες δυνατότητες να πετύχουμε, να γίνουμε επιστήμονες. Έτσι. Εγώ ιατρική, ο αδερφός μου οικονομικά, και εκείνη τουλάχιστον έζησε με περηφάνεια ό,τι πετύχαμε και εγώ και ο αδερφός μου, και νομίζω ότι της δώσαμε την καλύτερη ανταμοιβή σε αυτό που μας πρόσφερε. Νομίζω ότι είναι περήφανη εκεί που βρίσκεται, να σας ατενίζει, γιατί ποιος δεν θα ήταν με 2 τόσο σπουδαία παιδιά, 2 τόσο καλούς γιους, που ακόμη αναφέρονται με λατρεία και με δάκρυα στα μάτια για τη μητέρα τους. Να είναι καλά εκεί που είναι και συγχαρητήρια για το έργο της. Πραγματικά είναι Ήταν μια μαχήτρια της ζωής. Μαχήτρια. Σε δύσκολες εποχές
μόνη της, μια επιχείρηση που μεγάλωνε και η οποία μας έδωσε τις δυνατότητες για τα μετέπειτά μας βήματα. Όμως, οι αξίες που μας μετέδωσε κάθε μέρα που ήμασταν κοντά της ήταν, αν θέλετε, η μεγάλη περιουσία της δικής μας ζωής. Έτσι, η κληρονομιά σας, η σπουδαία κληρονομιά. Ακριβώς. Που καλείστε τώρα, φαντάζομαι, να τα δώσετε και προς τα παιδιά σας, να τα κληροδοτήσετε και να τους πείτε... Θα παλέψουμε να γίνουμε κι εμείς εισάξιοι γονείς σε άλλες συνθήκες, σε άλλες εποχές. Έτσι, αλλά με το ίδιο προσφέροντας, εάν θέλετε, περισσότερο τα παιδιά και το κάθε παιδί αυτό που θέλει είναι το ενδιαφέρον, το πραγματικό ενδιαφέρον και οι αξίες που θα πρέπει να τις μεταλαμπαδεύσεις όχι σε ένα χαρτί, αλλά μέσα από την καθημερινότητα, από τις ευκολίες, από τις δυσκολίες που υπάρχουν και πώς κανείς τις επιλύει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έτσι. Πώς μπορεί να τις διαχειριστεί και τι εργαλεία θα τους δώσετε ώστε να γίνουν και εκείνοι σπουδαίοι άνθρωποι και να μπορούν να επιλύουν τα θέματά τους όπως τα επιλύσατε κι εσείς χρόνια τώρα. Ή προσπαθούμε τουλάχιστον. Ή προσπαθείτε. Οπότε θα μιλήσουμε λίγο για πολιτική. Γιατί είστε πολιτικών. Εδώ, όπως ξέρετε, ήρθα χωρίς ερωτήσεις. Είστε εσείς οι υπεύθυνοι και εγώ προσπαθήσω να δώσω Και εγώ φανταστείτε ότι δεν είμαι η δημοσιογράφος, είμαι μία ΜΕΑ που προσπαθώ να μιλήσουμε για τη γυναίκα, για τα γυναικεία θέματα και για τους άντρες. Άρα δύο υγειονομικοί είμαστε. Οι δύο υγειονομικοί, ακριβώς. Να δούμε τι μπορούν να βγάλουν αυτοί, λοιπόν. Για να δούμε. Καλά, είναι γνωστό ότι είναι πολύ απαιτητική η πολιτική σας καριέρα. Και έχετε πετύχει ως δήμαρχος Αμαρουσίου. Όλοι θα το παραδεχτούμε αυτό. Και ως περιφερειάρχης. Είναι αλήθεια ότι και στα δύο, αλλά κυρίως στο πρώτο, δηλαδή όταν αποφάσισα από την ιατρική μου να μεταβώ στην πόλη που ασκούσα την ιατρική, ούτε είχα γεννήθει, ούτε είχα σπίτι, απλώς ασκούσα την ιατρική. Μετά από πίεση αρκετών ασθενών, κατοίκων, πολιτών, από την εν γέννη δράση μου, κυρίως στα θέματα της υγείας, να κατέβω απέναντι σε 13 παρατάξεις για να γίνω δήμαρχος Αμαρουσίου και επιτεύχθη τελικά, ήταν ένα πρόκριμα που δεν το ήλπιζα ότι θα το συναντήσω στη ζωή μου. Το συνάντησα. Με ενδιαφέρει η ιατρική, άντε και ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών ή κάτι παρόμοιο. Επιστημονικά πράγματα. Όμως θεώρησα ότι μήπως μπορούμε να πετύχουμε κάτι καλύτερο για περισσότερο κόσμο. Μήπως μπορούμε να βελτιώσουμε τις συνθήκες. Μήπως μπορούμε να βελτιώσουμε καταστάσεις. Αυτό ήταν το πρόκριμα το οποίο τελικά μας έδωσε τη δυνατότητα με 3 θητείες στο Μαρούσι, σε έναν δήμο με μεγάλες δυνατότητες, αλλά εκείνη την περίοδο που αναλάβαμε εμείς αρκετά υπερχρεωμένος και σε μια δύσκολη περίοδο, το 2007. Και βέβαια μέσα από εκεί πέτυχα όχι μόνο πιστεύω την αγάπη του κόσμου, που αυτό υπαγορεύτηκε μέσα από συγκεκριμένες αντεπάλες της πρώτης κυριακής εκλογές, αλλά και να γίνω και πρόεδρος όλων των δημάρχων της Ελλάδος. Σωστά, πολύ σπουδαίο και αυτό να σας εμπιστευτούν στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, στο ΣΠΑΠ, στο Σύνολο Προστασίας Ανάπτυξης Πεντελικού, και τελικά να μεταβώ από τον πρώτο βαθμό στον δεύτερο βαθμό, που ήταν η περιφέρεια Αττικής, η μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας και μία από τις μεγαλύτερες της Ευρώπης, αλλά και αντιπρόεδρος της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδος. Έτσι, και είστε και στον ιατρικό τουρισμό, είστε ο πρώτος που προσπαθεί να μας βάλει σε αυτή την κουλτούρα. Έχουμε σπουδαία πράγματα να δώσουμε και από άποψη αματικών λουτρών και από άποψη κέντρων εξωσωματικής και από νοσοκομεία που έχουν υψηλές παροχές στην υγεία. Είναι αλήθεια ότι πιστεύω πολύ στον πυλώνα αυτόν που λέγεται ιατρικός τουρισμός, τουρισμός υγείας ευεξίας. Γιατί? Διότι εδώ γεννήθηκε η ιατρική σκέψη από την αρχαία Ελλάδα, ο Ιπποκράτης και άλλοι πολύ λαμπροί επιστήμονες της εποχής εκείνης που άρχισαν να δημιουργούν αυτή τη σκέψη, τα ασκληπία. Έτσι. Αυτό μεταλαμπαδεύτηκε, μετουσιώθηκε, άλλαξε η σκέψη και η έρευνα και η διάγνωση, αλλά και η θεραπεία, με αποτέλεσμα σήμερα να είχαμε τους καλύτερους, για μένα, σύγχρονους γιατρούς, που πολλοί φύγανε από την Ελλάδα σε άλλα συστήματα που τα στηρίζουν, και εγώ πιστεύω σε μια Ελλάδα που μπορεί να γίνει η παγκόσμια χώρα υγείας. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Συνηγορούν πολλά πράγματα. Ακριβώς. Και έχουμε τους πρώτους, μάλλον είμαστε σε γιατρούς
σε αριθμό πρώτη παγκοσμίως, άρα έχουμε... Σε ποσοστά συγκριτικά με τον πληθυσμό και την εξειδίκευση ακόμα. Και την εξειδίκευση. Ακριβώς. Έχουμε μια υπέροχη χώρα που ο ήλιος, η θάλασσα ευνοούν την υγεία. Ο πολιτισμός μας, η νησιωτικότητα, ακριβώς, η ορεινότητα, όλα εκείνα τα οποία τελικά κάνανε η παγκόσμια κοινότητα να αποκτήσει όλες τις αρχές και τις αξίες και τα αξιαστικά συστήματα εδώ στη χώρα μας. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Έγινε για κάποιο λόγο αυτή η γωνιά του κόσμου. Άρα υπό αυτή την έννοια εμείς μέσα από την Ελιτούρ που είμαστε 13 ετών πλέον σε επίπεδο διάρκειας έχουμε ενώσει όλα τα μεγάλα ιδιωτικά αλλά και πανεπιστημιακά υγειονομικά ιδρύματα πρώτου και δεύτερου βαθμού και τρίτου, αλλά καθώς επίσης και άλλες επιχειρήσεις, δηλαδή της μετακίνησης, της φιλοξενίας και ο στόχος μας είναι αυτό να το μελαναπαδεύσουμε προς όλο τον κόσμο, ενώνοντας όμως και τις ομογενειακές δυνάμεις ανά τον κόσμο, ταξιδεύοντας και βρίσκοντας αυτούς τους ανθρώπους από την Αυστραλία μέχρι την Ευρώπη, μέχρι την Αμερική, μέχρι τον Καναδά, μέχρι την Αφρική ακόμα, και όλο αυτό το δίκτυο να δράει υπέρ της χώρας μας, δημιουργώντας συνθήκες ώστε να υπάρξουν οικονομικές δυνατότητες χορηγήσεων ή επενδύσεων και τελικά να παραμένουν εδώ οι υγειονομικοί μας. Έτσι, και να δίνουν και να εδώ... δημιουργούν εδώ. Όχι να σπουδάζουν και να φεύγουν αναγκαστικά. Έτσι, γιατί έχουμε σπουδαία μυαλά. Ακριβώς. Το ξέρουμε πολύ καλά. Εμείς οι δύο που είμαστε μέσα στον χώρο, το έχουμε σπουδαία μυαλά. Ακριβώς. Ακριβώς, κύριε Άννουση. Οπότε, κύριε Πατούλη, το επόμενο βήμα είναι να στηρίξουμε και τον θυλασμό. Μιας και είστε στις υγιείς πόλεις, να βγούμε να κάνουμε εκστρατείες και να πούμε ότι η Αναστασία μας είπατε ότι θυλάζει. Το άκουσα και το χάρηκα. Είναι και εκείνη υγειονομική και τα ξέρει καλά. Και γνωρίζει. Βέβαια, πέρασα και εγώ το μήνυμα, θυμάμαι ακόμα τον ακαδημαϊκό καθηγητή μας Ματσανιώτη Νίκο, ο οποίος ένας εξαιρετικός παιδίατρος παγκοσμίου φήμης που ήταν δάσκαλός μας, που αυτό που μεταφέρεται από μια γυναίκα που κυοφορούσε σε ένα παιδί το οποίο βγήκε στον κόσμο αλλά νομίζω ότι είναι ακόμα κάπου στην κοιλιά, αυτή η επαφή, αυτός ο θυλασμός, τα αντισώματα, αλλά και οι βιταμίνες και όλα αυτά τα οποία δυναμώνουν ένα παιδί τελικά, είναι ότι καλύτερο μπορείς να προσφέρεις για την υγεία αυτού του παιδιού. Έτσι, και όπως λέω εγώ ως ΜΕΑ, ο μαστός είναι σε αυτή τη θέση, γιατί το παιδί μπορεί να μυρίσει στη μασχάλη τη μητέρα του και μπορεί να δει το πρόσωπό της και να κάνει μια εδραίωση ασφαλούς δεσμού μαζί της. Άρα συνεχίζει αυτό που γευόταν με τη μητέρα μέσα στη μήτρα, η επικοινωνία και όλο το ασφαλές περιβάλλον, να βρίσκεται στην αγκαλιά της, να τη μυρίζει και να τη γεύεται. Ακριβώς. Οπότε πρέπει να στηρίξουμε λίγο τον θυλασμό επίσης στη χώρα μας, όπως και τον ιατρικό τουρισμό. Θεωρούμε ότι μπορούμε και πρέπει, και κάπου έχουν γίνει και με τη συνδρομή μας, ιατρία θυλασμού και αν θέλετε κέντρα θυλασμού, να το πω διαφορετικά, σε διάφορες αυτοδιοικητικές δομές, όπου εκεί στα πολυιατρία γίνεται, αν θέλετε, η ενημέρωση, γίνεται η κοινωνική συνάντηση των μητέρων και τις σημαντικότητες των κυοφορούντων για να μπορούν να θυλάσουν και πρέπει να θυλάσουν. Πολύ ωραία δράση. Και νομίζω ότι αυτό μπορούμε και μέσα από το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο και την Αττική Συνδρομή να κάνουμε κάτι περισσότερο. Μακάρι, το εύχομαι. Θα ήθελα να μου πείτε και λίγο για την αμυνόπαυση και την ανδρόπαυση. Ναι. Πώς αντιμετωπίζουμε μια γυναίκα που είναι στην κλιμακτήριο και στην αμυνόπαυση? Και το λέω αυτό γιατί βρίσκομαι σε αυτή την ηλικία. Και το λέω και λίγο από περιέργεια και λίγο από ακαδημαϊκή περιέργεια. Οι άντρες έχουν κατανόηση απέναντι στις γυναίκες που είναι στην κλιμακτήριο, στην αμυνόπαυση? Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι εγώ το είχα προσεγγίσει χρόνια ως ορθοπαιδικός, επ' αφορμής ότι η αμυνόπαυση φέρνει και άλλες δευτερογενείς ή και πρωτογενείς καταστάσεις, όπως είναι η οστεοπόρωση. Έτσι, κατάγματα. Και κατάγματα κτλ. Πρόληψη πάντα πρέπει να υπάρχει, άρα υπήρχε μια ιστορικότητα και μια προσέγγιση προληπτική. Είναι σίγουρο ότι αλλάζει η φύση τη γυναίκα μέσα από την αμυνόπαυση, αλλά νομίζω ότι κάθε ηλικία πρέπει να την
παίρνουμε με τις σωστές διαστάσεις αυτής της χρονικής στιγμής της ζωής, αλλά και συγχρόνως όπου μπορεί να βελτιώνουμε ή να καθυστερούμε τις εξελίξεις. Σωστά, με ορμονοθεραπείες ή ολιστική αντιμετώπιση. Ακριβώς, αλλά χωρίς να διασταυλώνουμε εντελώς τη φυσική εξέλιξη, αλλά ωρεοποιώντας την και προσεγγίζοντας τις προληπτικά στο επίπεδο της καθυστέρησης. Εσείς όμως οι άντρες, πώς θα έπρεπε να αντιμετωπίζετε αυτή εμάς τις γυναίκες που μπορεί να βιώνουμε κατάθλιψη, νεύρα ή να μην νιώθουμε καλά με τον εαυτό μας, με το σώμα μας, με την εικόνα μας? Τι θα λέγατε στους άντρες? Με κατανόηση και αγκαλιά. Με κατανόηση και αγκαλιά, πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι, θεωρώ, ένα φάρμακο, εφόσον αγαπάς τον σύντροφό σου, όπου αυτό δεν είναι κάτι από το χαρακτήρα, αλλά προέρχεται κάτι από την ορμόνη, από τη διαφοροποίηση των ορμονών. Έτσι. Άρα δεν άλλαξε ο άνθρωπός σου, αλλά αυτό που άλλαξε η βιορυθμία του, άλλαξε η προσέγγιση η σωματική στο επίπεδο της ορμόνης. Άρα νομίζω ότι θα πρέπει να κατευνάσεις, να βοηθήσεις, να προσεγγίσεις με έναν τρόπο ώστε να υπάρχει η συνέχεια της σχέσης με τις καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις. Διότι μην ξεχνάμε ότι αυτό έχει και αντίστροφη διαδικασία. Η συντροφικότητα, χτίζεται η σωστή συντροφικότητα και έχει πολλές εκφάνσεις. Έχει πολλά στάδια. Άρα ζεις άλλο ένα στάδιο. Δεν πάει να πει όμως ότι τελειώνει μια σχέση εάν αυτή η σχέση έχει γερές βάσεις οι οποίες έχουν ξεκινήσει από την πρώτη μέρα της γνωριμίας μέχρι την ολοκλήρωσή της. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα και μια προσωπική ερώτηση. Θα μοιραστείτε μαζί μας μια συγκεκριμένη συνήθεια που έχετε με την πανέμορφη σύζυγό σας και σας χαροποιεί και σας γεμίζει σαν ζευγάρι? Γιατί μοιράζεστε πολλές φορές στο διαδίκτυο οικογενειακές στιγμές που βλέπω στη θάλασσα, με το σκύλο σας, με τον μικρό Νικόλα εννοείται. Κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι αυτό που μας αρέσει να είμαστε όσες περισσότερες ώρες μαζί. Έτσι, βέβαια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχουν ποιοτικές αναβαθμίσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα, έχουν να κάνουν με την ποια στιγμή μιλάμε. Όλες οι στιγμές έχουν την αξία τους και τη σημαντικότητά τους. Προφανώς μια βόλτα που μπορεί να σε ηρεμήσει, να σου δημιουργήσει μια αθλητική δραστηριότητα, μια ευεξία, αλλά και συγχρόνως μια ηρεμία, να μοιραστείς πράγματα, να δεις εκφράσεις, να δεις απόψεις και όλα αυτά, νομίζω ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση της ύπαρξης δύο ανθρώπων και όλων εκείνων που ακολουθούν. Τα ζώα που αγαπάς, αυτά που σε αγλατρεύουν, το παιδί σου και ό,τι άλλο μπορεί αυτό. Και χτίζεται αναμνήσεις. Ακριβώς. Χτίζεις αναμνήσεις και γερούς δεσμούς. Σωστά. Οι οποίοι δεσμοί δεν γίνονται γεροί εφάπαξ. Χτίζονται κατά την άποψή μου μέσα από την καθημερινότητα και από στιγμές που η μία προσθέτει την άλλη. Οπότε δώστε μια συμβουλή στους άντρες πώς θα έπρεπε να συμπεριφέρονται σε εμάς τις γυναίκες, ειδικά όταν μας ερωτεύονται και αποτελούμε για αυτούς ένα σημαντικό πυλώνα πλέον στη ζωή τους. Ίσως δεν είμαι ο καταλληλότερος να δώσω συμβουλές, αλλά ας πούμε... Να κάνετε μια προσπάθεια. Ναι, μια προσπάθεια. Εγώ από την προσωπική μου προφανώς, γιατί είμαι ειδικός πάνω στο θέμα, αλλά θεωρώ ότι, όπως είπα και πριν, πρέπει γενικότερα να υπάρχει μια κατανόηση. Εφόσον έχεις διαλέξει έναν άνθρωπο και σε έχει διαλέξει και οι βασικές αρχές είναι αυτές που σου δημιουργούν το λόγο να είστε μαζί, της ηρεμίας, των στόχων, των επιτεύξης όλων αυτών, τότε θα πρέπει να υπάρχει και η κατανόηση. Διότι όλοι οι άνθρωποι, αρχής γενομένους από εμάς τους ίδιους, προφανώς και στον σύντροφό σου, υπάρχουν και κακές στιγμές. Βέβαια. Έτσι. Μια κακή διάθεση. Άλλη μόνο. Ιδάλλως δεν θα μπορούσαμε να είμαστε άνθρωποι, θα ήμασταν άλλα όταν ήταν όλα στη ζωή μας. Άρα θα τα λύσουμε όλα. Βέβαια. Άρα λοιπόν εκεί θεωρώ ότι πρέπει να είναι η κατανόηση. Ναι. Αν και όταν συμβαίνουν και είναι όλα ήρεμα, κάτι κακό συμβαίνει συνήθως. Συνήθως δεν υπάρχει το ενδιαφέρον. Έτσι, έχει χαθεί το ενδιαφέρον. Και υπάρχει η ύπαρξη με συμβιβασμούς και με άλλους λόγους.
και για άλλους λόγους. Για άλλους λόγους. Οπότε, από τη μία πλευρά έχουμε κατανόηση, φροντίδα, έρωτας και από την άλλη έχουμε ηρεμία, αδιαφορία και παραμονή για κάποιους άλλους. Ξέρετε πώς το λέει αυτό η καρδιολογία? Πώς? Ισοελεκτρική γραμμή. Σωστό. Αλλά η ισοελεκτρική γραμμή ίσον θάνατος. Σωστό. Κύριε Πατούλη, κλείνοντας, θα θέλετε να μας πείτε κάτι δικό σας, κάτι που θέλετε να μοιραστείτε με όλους εμάς? Κοιτάξτε, καταρχάς, επ' αφορμής της φύσεως της εκπομπής σας, νομίζω ότι αυτό που θα μπορούσα να μοιραστώ είναι ότι η ζωή είναι μία. Έτσι, σωστά. Η κάθε μέρα που ζούμε είναι μία. Και κάθε στιγμή θα πρέπει και να τη ζούμε, αλλά και να τη δημιουργούμε την επόμενη. Θα πρέπει δηλαδή να καλλιεργούμε τη στιγμή μας μέσα από το παρόν, φτιάχνοντας το μέλλον. Κύριε Πατούλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που μοιραστήκατε. Ήταν λόγια καρδιάς. Και μόνο. Έτσι. Θέλω να δώσετε τα φιλιά μου στον μικρό Νικόλα, τον αγαπάμε. Θα γίνει. Στη σύζυγό σας. Και ελπίζω να κάνουμε και πολλά πράγματα στα θέματα γυναικείας υγείας, θυλασμού, για τη μητρότητα. Αν και δεν σας ρώτησα, το ότι εδώ στην Ελλάδα δίνουν 70 ευρώ για επίδομα παιδιού, στη Γερμανία 250. Εδώ δεν παίρνουν όλες το επίδομα, το κετού αν είναι πάνω από 40 χιλιάρικα, στη Γερμανία όλες. Εδώ δεν θεωρούνται ότι μια μητέρα η οποία δεν είναι μόνιμη μπορεί να πάρει το 9μηνο. Στη Γερμανία 3 χρόνια και εδώ ούτε καν ένας χρόνος. Πάσχουμε απέναντι στη μητρότητα κατά πολύ και είμαι σίγουρη ότι κάποια στιγμή σε ένα άλλο podcast θα συζητήσουμε για πολιτικές ή για δράσεις που πρέπει να γίνουν, γιατί το δημογραφικό σε αυτή τη χώρα νομίζω ότι είναι το πρώτο μας εθνικό πρόβλημα και όχι οτιδήποτε άλλο, αν συμφωνείτε. Σωστά μιλάτε και νομίζω ότι αυτό θέλει μια ολόκληρη εκπομπή. Έτσι. Είναι πολύ βασικά θέματα. Αλλά από την άλλη πλευρά, εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω που μοιραστήκαμε αυτές τις στιγμές και να ευχηθώ κάθε επιτυχία στη δική σας δράση που είναι πολυπίκυλη. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω τον χρυσό χορηγό μας, τη Virtus Pharma, που στηρίζει τη γυναίκα σε κάθε της πρόβλημα, αλλά και την εγκυμοσύνη, το τοκετό και τη λοχεία και είναι δίπλα μας όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα κοντά μας, που ακούσατε αυτά τα λόγια και κατάθεση ψυχής από τον κύριο Πατούλη. Σας περιμένουμε στο επόμενο podcast του Είμαι ΜΕΑ.